πιο πίστευα, μα τώρα δεν πιστεύω. Χάνομαι τις αναμνήσεις μου, τώρα υπάρχει πόνος. Δεν υπάρχει λόγος να είσαι απογοητευμένος. Το πνεύμα υπάρχει. Τα πνεύματα είναι πεθαμένα και τίποτα δεν μπορεί να το ζωντανέψει. Ίσως υπήρχε ή θα υπάρξει. Τίποτα που υπήρξε δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς να υπάρχει. Και αυτό είναι το ωραίο. Η χρονική διάρκεια της ύπαρξης. Για ποιο λόγο φιλοσοφούμε για κάτι που δεν είναι πρακτό. Γιατί η ίδια η απουσία της ύπαρξής του καθιστά να δεν υπάρχει. Πες μου, έχεις τίποτα ένα Βασίλη? Όχι, δεν το έχω δει κανονικά. Τον έχω δει όμως στο πρόσωπο ενός χαρούμενου παιδιού όταν έγινε ένα δώρο. Υπάρχει μέσα της απουσίας του. Καλή χρονιά.